Γεια σας κοπέλια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Με λένε Γιώργο. Σε αυτό το κανάλι αφορά το short jigging. Δεν θα αναφέρουμε τόσο εταιρείες, δεν θα αναφέρουμε τόσο τα καλύτερα τεχνητά, τους καλύτερους πλάνους. Θα δείτε βέβαια μέσα από τα βίντεο ποια μου αρέσουν εμένα και σε ποια έχω εγώ αδυναμία, γιατί με αυτά κατά κύριο λόγο ψαρεύω. Δεν είμαι κάποιος τόσο έμπειρος ψαράς στο short, μιας και ψαρεύω γύρω στα 2-2,5 χρόνια, κάνω short jigging. Απλά θα ήθελα να μοιραστώ τις εμπειρίες μου μέσα από τα βίντεο και να δείτε κι εσείς άλλη μια ψαρευτική εμπειρία όσο μπορώ να σας τη δώσω εγώ. Όπως είπαμε, δεν θα μιλήσω τόσο για τα καλύτερα σετ, θα σας πω καθαρά προσωπικές απόψεις και συμπεράσματα που έχω βγάλει μέσα από αυτά τα 2 χρόνια που ψαρεύω. Εγώ ψαρεύω με ένα καλάμι Synetic, το Synetic, το Explorer 50-150 Action. Έχω πάει σε ένα πιο βαρύ set γενικά. Έχω κατά κύριο λόγο χρησιμοποιώ κατοστάριδες πλάνους. Μ' αρέσουν πιο πολύ slim, οι πιο μακροί, οι πιο γρήγοροι πλάνοι. Το έχω συνδυάσει το καλάμι με ένα Caldia της Daiwa, το Caldia το 10.000. Ναι, γρήγορο μηχανάκι, βαρύ μηχανάκι για το short. Δεν θα έλεγα ότι είναι το τέλειο μηχανάκι και το ιδανικό, απλά αυτό έτυχε και έχω επιλέξει εγώ. Μετά από εκεί και πέρα φοράω ένα 12κλωνο νήμα 0.26 και το έχω συνδυάσει με ένα παράμολο 100% φλωροκάρμπον 0.57. Μετά σε αγκίστρια προτιμώ τα τριάρια ασύμετρα και αυτό είναι το set. Πάμε να δούμε ίντα μπορεί να κάνει. Γενικά όλοι όχι μόνο και στο short, γενικά σε όλα τα ψαρέματα κοιτάμε πάρα πολύ και καλό θα είναι να τα κοιτάμε. Να κοιτάμε φεγγάρια, να κοιτάμε ώρες που πηγαίνουμε. Τα ψάρια ας πούμε είναι πολύ πιο αποδοτικά ξημέρωμα ή σούρουπο. Εγώ δεν τα ακολουθώ κατά γράμμα και φαντάζομαι πολλοί κόσμος λόγω του χρόνου. Εγώ όποτε έχω χρόνο θα πάω. Αυτό που μου αρέσει είναι το ψάρεμα. Δηλαδή πρώτα κοιτάω να ευχαριστηθώ το ψάρεμά μου, να ψαρέψω, και μετά αν βγει κανένα ψάρι καλώς. Άμα δεν βγει δεν με πειράζει τόσο. Αυτός είναι ο λόγος που προτιμώ κιόλας να είμαι πολύ ξεκούραστος όταν θα πάω, για να μην μου φταίνε κιόλα. Δηλαδή βλέπεις πολύ κόσμο και πάει για ψάρεμα, είτε από κούραση είτε επειδή έτσι είναι ο άνθρωπος, ο συγκεκριμένος ας πούμε, και σου λέει όχι φταίει το μέρος, όχι φταίει το ένα, όχι φταίει το άλλο, όχι έπρεπε να πάμε εκεί, καλιά ήταν να πάμε εκεί, και εν τέλει δεν ψαρεύει, μουρμουρίζει. Αυτό για μένα είναι ένα μεγάλο λάθος. Πρέπει πρώτα να μάθουμε να ευχαριστιόμαστε τον τόπο που είμαστε, να ευχαριστιόμαστε το ψάρεμά μας, και αυτό αν βγει κανένα ψάρι καλώς, άμα δεν βγει θα φάμε πάλι μπριζόλες. Δεύτερον, για μένα θέλει υπομονή. Θέλει υπομονή. Μπορεί να μην έχεις πέσει τη μέρα, μπορεί να μην τρώνε, μπορεί να κάνεις εσύ λάθος εκείνη τη μέρα γιατί είσαι κουρασμένος, γιατί έχεις ξυπνήσει στραβά, γιατί. Θέλει υπομονή το short. Εγώ ανάλογα επίσης στον τόπο που θα πάω, άμα έχω ψαρέψει και ξέρω το βυθό όπως εδώ, που το έχω ψαρέψει καλά αυτό το μέρος, ανάλογα το μέρος θα πατώσω και τόσες φορές τον πλάνο. Δηλαδή εδώ ξέρω ότι δεν υπάρχουν τόσα σκαλώματα, γι' αυτό θα προσπαθήσω τον πλάνο να τον κρατήσω όσο γίνεται πιο πολύ κάτω. Γι' αυτό θα πατώσω μέχρι και 5 και 6 φορές στη βολή. Σε άλλα μέρη που ξέρω ότι είναι πιο δύσκολα, πιο άγριος ο βυθός τους, θα προσπαθήσω να πατώσω 2.
Την τρίτη, άμα την κάνω, θα προσπαθήσω να υπολογίσω περίπου να μην πάει ο πλάνος στο πάτωμα, να μην φτάσει κάτω. Ο κυρίως λόγος που σας λέω ότι δεν θα αναφερθώ σε πλάνους, σε μάρκες, σε τεχνικές, σε συμβουλές και τέτοια, και θέλω να δείξω μόνο το δικό μου στυλ, το δικό μου τρόπο, είναι ότι όσοι ασχολείστε ήδη με το short θα το γνωρίζετε ήδη σίγουρα. Είναι άλλοι άνθρωποι που το έχουν κάνει με μεγάλη επιτυχία, και μπορώ να πω και εγώ ότι με αυτά τα βιντεάκια που βλέπω από αυτούς τους ανθρώπους, και τους ευχαριστώ εννοείται, από αυτούς έμαθα κιόλας. Άρα για κάποιον τόσο αρχάριο που θέλει να ξεκινήσει, που θέλει να μάθει 5 πράγματα, δεν είναι αυτό το κατάλληλο κανάλι. Το κανάλι αυτό φτιάχτηκε μόνο και μόνο για την ψυχαγωγία μας, για τίποτα άλλο. Την ψυχαγωγία, και να δείτε τα μέρη που πάω, να δείτε ό,τι τύχει, τέλος πάντων. Ό,τι μπορεί να τύχει σε μένα. Καλό είναι γενικά να κάνουμε αλλαγές σε σχήμα πλάνου, σε μήκος πλάνου, σε μέγεθος γενικά. Μπορεί τα ψάρια να μην θέλουν ένα τόσο μεγάλο δόλωμα, ή μπορεί αντίστοιχα να μην θέλουν ένα τόσο μικρό. Και μόλις να δεις πολλές φορές, ας πούμε τις προάλλες ψάρευα σε ένα μέρος, μόλις άλλαξα πλάνο από κατοστάρι και έβαλα 80, πήρα μια στήρα που είχα ρίξει σε εκείνο το σημείο με τον κατοστάρι 100 φορές. Και στη δεύτερη βολή με τον 80 πήρα τη στήρα. Σε αυτό βέβαια είναι πολλοί παράγοντες. Είναι τα χρώματα, είναι η κίνηση του πλάνου, δεν είναι μόνο τα γραμμάρια. Επίσης, άλλο ένα πράγμα που κοιτάω όταν πάω, αν έχω χώρο και μπορώ να ψαρέψω καθ' όλη την ακτίνα που μου επιτρέπεται, θα το κάνω. Άρα δεν θα ρίχνω μόνο προς τα εκείνη την κατεύθυνση, θα ρίχνω και από εκεί και από εκεί. Θα προσπαθήσω να ψαρέψω όλη την ακτίνα που έχω. Και φυσικά, αν μου επιτρέπεται, μετά, αν μου το επιτρέπουν οι συνθήκες, θα πάω και λίγο πιο δεξιά, λίγο πιο αριστερά, να μετακινηθώ λίγο. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα. Θέλω αρχικά να σας ευχαριστήσω για το χρόνο που αφιερώσετε σε αυτό το βίντεο, και θα κλείσω κάπως έτσι. Αυτό είναι το καλύτερο μάθημα που μπορούμε να έχουμε όσο αφορά το short jigging. Δεν είναι πάντα επιτυχές, δεν θα πιάσουμε πάντα ψάρι. Αυτό κυρίως απευθύνεται στους αρχάριους και σε αυτούς που πάνε να αρχίσουν short. Ξέρω παιδί που ψάρευε όταν ξεκίνησε το short, ένα παιδί από την παρέα μου, έκανε 6 μήνες για να βγάλει ένα ψάρι. Δεν τα παράτησε, τώρα είναι από τους καλύτερους ψαράδες κιόλας, μπορώ να πω, που ξέρω. Πρέπει, όπως είπαμε, ερχόμαστε για τη φάση του short, για το περπάτημα, για την άθληση, για την ώρα, για τη χαλάρωσή μας, για να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα. Αυτό πρέπει να πάρουμε απόφαση κατά κύριο λόγο, και μετά θα έρθει και το ψάρι. Απλά πρέπει αυτό, να μάθουμε λίγο να απολαμβάνουμε το short, και ο στόχος δεν είναι πάντα το ψάρι. Ο στόχος είναι πρώτα απ' όλα να περάσουμε καλά αυτή την ώρα που φεύγουμε από το σπίτι και βγαίνουμε έξω για όλα τα υπόλοιπα. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο, και θα έρθουν και άλλα βίντεο και θα έρθουν και ψάρια στα βίντεο. Ευχαριστώ.